Σταυρός δεν. Γάμα τον Καραμανλή και εσύ Καραμανλή. Είναι μαλάκας. Εγώ τον Καραμανλή ποτέ δεν τον ψήφισα. Δεν τον άρεσα. Πουλήθηκε ο Πουστής. Γι' αυτό δεν το θέλω. Ούτε κι αυτό θέλω. Αυτός μαλάκας είναι. Κι αυτός μαλάκας είναι. Δεν ξέρω πώς λέτε. Σαμαράς. Σαμαρά το λένε. Ναι, Ένα θεμά και το Σαμαρά. Όλοι οι τρελοί εδώ ήρθαν. Να χπασκούμε σαν Ανταρκτικά χωρίς μανάγκε. Κύριε Γιάρ χωρίς μανάγκε κύριε. Έλατε μπαρέ βγάλτε με η συγγενή μου και φίλη μου Γιάρ η συγγενή μου και φίλη. Πες μας μια γνώμη για τον Παπανδρέου στην κάμερα. Όλοι είναι πάρ' τους και βάλ' τους κάτω και πάρε μια βαριά. Και χτύπα όπως εκείνοι μας χτύπαν κάθε μέρα. Κάθε μέρα μας χτύπαν. Συνέχεια, μας τρέλανα. Στο διάλογο να πάνε. Δεν φεύγουν να ησυχάσουμε. Όλοι. Για πες μας για το Σαμαρά δύο λόγια. Το Σαμαράς τι είναι αναθεμάτων ο κοιμισμένος. Κοιμισμένος είναι εκείνος. Σαμαρά. Πουτάνας γιος είναι εκείνος. Άνια το κουτό. Και ο Γιωργάκης. Είναι μισθή είναι. Κοιμάται όρθιος. Μαλάκας. Μαλάκας είναι. Αλλά τι θέλεις να τι θέλετε. Ο ένας ήταν κάπου. Λίγο τρογόταν ο Παπανδρέος. Αλλά και εκείνος μαλάκας βγήκε. Τον κυνήγησαμε και εκείνο. Προδότης. Και ποιος καλός είναι βρε αρχηγός. Όλοι κοιτάζουν στις τσέπες τους, άντιασε. Κοιτάζουν. Ναι, οι πολιτικοί όλοι κοιτάζουν την τσέπη. Μπου, πάνω όλο. Τώρα τι να πούμε ψέμα. Πούστιδες. Λοιπόν και κοιτάς την τσέπη δεν έχει ο πούστης τίποτες. Και αρχίνησε όλοι μαζί να τραγουδά να κάνουν να μας τρελά. Εδώ είναι πόντος γεννήθηκα, πόντος θα πεθάνω. Η δικιά μου, ωραία ο Θεός τους κόψει τα χέρια ύστερα, εμένα μα κόψουν θα γίνει πόλεμος. Εμένα άκου εδώ, εγώ δεν είμαι στρατιώτης να το κρύβω. Εμένα για να κόψουν τη σύνταξη πρέπει κόλλο σφιχτό. Ακούς, εγώ είμαι νοτιαλίτισσα από τη νότια Πούντια, Λαζού, η Ελλάζη. Τι να σου πάρω με τις άλλες εσείς.